Με τον αριθμό των κρουσμάτων σε όλη τη χώρα να έχουν ξεπεράσει κάθε προηγούμενο τις τελευταίες ημέρες και την ανησυχία να κορυφώνεται σε όλα τα επίπεδα, η Κρήτη κατέγραψε το δικό της νέο αρνητικό ρεκόρ με 25 συνολικά κρούσματα σε όλο το νησί. Εξακολουθούν και τηρούνται τα πρωτόκολλα, γίνονται τεστ σε όλες τις περιπτώσεις που ορίζει το πρωτόκολλο. Μικρός αριθμός νοσηλιών αυτή τη στιγμή στην Κρήτη δεν επιβαρύνει ιδιαίτερα τα συστήματα υγείας. Έχουμε 7 νοσηλευόμενους στα νοσοκομεία της Κρήτης, 2 μόλις σε μονάδες εντατικής θεραπείας. Σε ετοιμότητα για κάθε εξέλιξη της πανδημίας δηλώνει ότι παραμένει η 7η υγειονομική περιφέρεια Κρήτης, με την σταθερά χαμηλή πορεία εξάπλωσης του ιού στο νησί σε σχέση με την υπόλοιπη χώρα, να λειτουργεί καθησυχαστικά. Πάντα η τήρηση των μέτρων έχει να κάνει και με την συμμόρφωση του κόσμου. Αντιλαμβανόμαστε και είναι ανθρώπινο ότι υπάρχει κόπωση. Οι μήνες περνούν, η επιβάρυνση είναι μεγάλη, ο κόσμος έχει κουραστεί, αλλά αυτό το οποίο μας διασφαλίζει τουλάχιστον αυτή τη στιγμή σε σχέση με την πανδημία είναι η εφαρμογή των μέτρων. Προβληματισμούς ως προς τη χαλαρότητα της κατάστασης δημιουργούν τα 29 νέα πρόστιμα που επιβλήθηκαν σε περιπτώσεις μη τήρησης των απαραίτητων μέτρων για τον περιορισμό της διασποράς της νόσου. Επέδειξαν οι συμπολίτες τις προηγούμενες 15 μέρες εξαιρετική σοβαρότητα στην τήρηση των μέτρων, εξού και η υποβάθμιση, η αναβάθμιση αν θέλετε κατά μία κατηγορία, δηλαδή φύγαμε από το πορτοκαλί και πήγαμε στο κίτρινο. Δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να θεωρείται ικανοποιητικό και μόνο αυτό, αν δεν συνεχίσουμε τώρα την προσπάθεια για να ανεβούμε ακόμη παραπάνω. Τώρα δηλαδή χρειάζεται να τηρηθούν τα μέτρα με μεγαλύτερη ευλάβεια από ότι ποτέ. Η τήρηση των μέτρων και η εφαρμογή μέτρων δεν είναι τιμωρητική, είναι προστατευτική και αυτό πρέπει να καταλάβουμε. Μπορεί οι πρωτόγνωρες καταστάσεις των τελευταίων μηνών να έχουν κουράσει την πλειοψηφία των πολιτών, ωστόσο είναι μια κρίσιμη περίοδος που απαιτεί υπευθυνότητα προκειμένου να ξεπεραστεί το συντομότερο δυνατόν.